Τα τελευταία χρόνια, οι υποχρεώσεις για τις επιχειρήσεις Otomoto συνεχώς αυξάνονται. Η καθημερινότητα όμως δεν χρειάζεται να γίνει πιο δύσκολη. Για έναν επαγγελματία του κλάδου, η δουλειά δεν είναι η γραφειοκρατία. Είναι το σέρβις, ο πελάτης, το όχημα, το ανταλλακτικό, η παράδοση. Η εξειδικευμένη οικογένεια εφαρμογών Prisma Win Otomoto της Megasoft είναι σχεδιασμένη για συνεργεία, επιχειρήσεις ανταλλακτικών και εκθέσεις οχημάτων. Σας βοηθά να οργανώσετε την καθημερινή λειτουργία της επιχείρησής σας από τον πελάτη και το όχημα μέχρι το σέρβις, την αποθήκη, την πώληση και την τιμολόγηση. Με 4 ανεξάρτητες εκδόσεις, καλύπτει κάθε τύπο επιχείρησης, από ένα μικρό συνεργείο ή κατάστημα ανταλλακτικών μέχρι μια ολοκληρωμένη κάθετη μονάδα. Δεν χρειάζεται να είστε ειδικοί στους υπολογιστές. Απλώς χρειάζεστε ένα πρόγραμμα που να καταλαβαίνει τη δική σας δουλειά. Με το Prisma Win Otomoto δεν κόβετε απλά παραστατικά. Έχετε οργάνωση, έλεγχο και διαθέσιμη πληροφορία με ένα κλικ. Παράλληλα, η επιχείρησή σας μπορεί να ανταποκριθεί στις νέες ψηφιακές απαιτήσεις, όπως το ψηφιακό πελατολόγιο, η ηλεκτρονική τιμολόγηση μέσω του πιστοποιημένου παρόχου Invoice Link και τα ψηφιακά παραστατικά διακίνησης. Όλα σε ένα σύστημα από μία εταιρεία, με άμεση και αποτελεσματική υποστήριξη στη διάθεσή σας σε κάθε σας βήμα. Prisma Win Otomoto, η εξειδικευμένη λύση για τους επαγγελματίες του κλάδου που θέλουν να περάσουν στο επόμενο βήμα. Εσείς ξέρετε από οχήματα. Εμείς ξέρουμε πώς να οργανώσουμε την επιχείρησή σας.